Δικαίως απαντάμε σε κάθε ρωσική επίθεση στις πόλεις και τις κοινότητές μας. Αυτός ο πόλεμος πρέπει να τελειώσει. Και θα τελειώσει μόνο αν αυξηθεί η πίεση στον μοναδικό υπεύθυνο, τη Ρωσία. Η Ουκρανία εξαπέλυσε μία από τις μεγαλύτερες επιθέσεις εναντίον της Ρωσίας. Και Θανάση Βιερινέ, σε βρίσκουμε στην Μόσχα και ακούσαμε τον Πούτιν από το Συμβούλιο Ασφαλείας να ανεβάζει λίγο τις στροφές και να ζητά από τους αξιωματούχους του να είναι έτοιμοι να εξετάσουν δηλαδή τα νέα δεδομένα. Этот год столетия. И, безусловно, я не ожидаю чуда. Я хочу, чтобы мы с вами вместе сотворили это чудо. Παίζει μπάλα, συνεχίζουμε. Κωνσταντέλιας! 1-0! Κωνσταντέλιας. Περνάει το πρώτο παίκτη, δεν το βλέπει. Περνάει και τον δεύτερο. 2-0!